Λοιπόν, γεια σας και πάλι. Είμαι ο Νίκος Μαρκάκης, συνταξιούχος δάσκαλος και ψυχολόγος ψυχοθεραπευτής. Σας έχω ετοιμάσει σε τίτλους, δεν θα τα αναλύσουμε δηλαδή, μερικές αρχές διαπαιδαγώγησης και συμβουλές προς τους γονείς για να διαπαιδαγωγούν καλύτερα, σωστότερα τα παιδιά τους. Λοιπόν, το να είναι κανείς γονέας είναι τέχνη πλέον, άρα διδάσκεται. Ο γονέας λοιπόν χρειάζεται στην εποχή μας εκπαίδευση συμβουλευτική και προφανώς και θεραπεία, δηλαδή να βγάλει το δυσλειτουργικό και να βάλει στη θέση του το λειτουργικό. Χρειάζεται διαρκή αναβάθμιση, όλοι μας, όχι μόνο οι γονείς. Η καλή διαπαιδαγώγηση λοιπόν περνάει μέσα από την αυτογνωσία του γονέα. Πετάξτε τύψεις και ενοχές. Όχι μόνο δεν βοηθάνε, αλλά είναι τροχοπέδι στην αλλαγή. Αξιοποιήστε το λάθος. Όποιος μαθαίνει έχει δικαίωμα στο λάθος. Το παιδί που μαθαίνει έχει δικαίωμα στο λάθος. Ο γονέας που μαθαίνει στην εποχή μας έχει δικαίωμα στο λάθος. Λάθος όμως είναι να παραμένεις στο λάθος, να επαναλαμβάνεις το ίδιο λάθος, το οποίο φαίνεται από τις συνέπειες. Αξιοποίησε λοιπόν το λάθος. Μάθε κάτι από αυτό. Αν το γράψετε με κεφαλαία γράμματα το λάθος και το αναγραμματίσετε, θα βγει η λέξη άθλος. Λοιπόν, η διαφορά ανάμεσα στους καλούς και στους κακούς γονείς δεν είναι το αν διαπράττουν λάθη ή όχι, αλλά το τι κάνουν με τα λάθη τους, μας λέει ο Winnicott. Οπλιστείτε με υπομονή και επιμονή. Να ξέρετε ότι τα πράγματα χειροτερεύουν πριν καλυτερεύσουν, γιατί πρέπει να γκρεμίσετε το παλιό, το οποίο είναι δυσλειτουργικό, και να βάλετε το σπόρο του καινούργιου, του λειτουργικότερου. Οπότε χρειάζεται υπομονή. Υπάρχει ελπίδα όμως, όλα μπορεί να μην τα ξέρουμε, αλλά έχουμε πλέον αρκετές απαντήσεις. Ο γονέας να αυτοπαρατηρείται και να αναστοχάζεται σε αυτά που είπε και σε αυτά που έκανε. Το σωστό, λάθος, δίκαιο, άδικο, καλό, κακό, στην εποχή μας φαίνεται δεν βοηθάνε γιατί είναι υποκειμενικά. Άρα ο γονέας να εστιάζει στο λειτουργικό, το οποίο φαίνεται από τις συνέπειες. Όχι στο κήρυγμα. Είναι εύκολο μεν, αναποτελεσματικό δε. Το παιδί δεν κρατάει τα λόγια του γονέα, τι του είπε ο γονέας του, αλλά το πώς ο γονέας χειρίστηκε την όλη κατάσταση. Να είστε λοιπόν αυτό που θέλετε να γίνουν τα παιδιά σας. Να είστε ειλικρινείς για να γίνουν ειλικρινοί, να είστε τίμοι για να γίνουν τίμια, να είστε εργατικοί για να γίνουν εργατικά. Μην αφήνετε το παιδί σας να διοικεί τον κόσμο. Μην είστε πολύ επίοικείς, πολύ υπερπροστατευτικοί. Το παιδί καλοκακομαθαίνει, αποκτά αίσθηση παντοδυναμίας. Βάλτε όρια ξεκάθαρα μεν, εύκαμπτα δε. Δώστε στο παιδί ισχύ τόση όση του αναλογεί στην αναπτυξιακή φάση της ζωής που βρίσκεται. Να έχετε τη δύναμη να μην είστε αρεστοί όταν είναι για το καλό του παιδιού. Ο γονέας να δημιουργεί ένα περιβάλλον ασφάλειας, ενίσχυσης και αποδοχής του παιδιού ανεφόρων. Η οικογένεια να είναι ένα ασφαλές λιμανάκι. Για να ανθίσει ένα λουλούδι χρειάζεται το κατάλληλο περιβάλλον. Ο γονέας να καλλιεργεί την αυτονομία του παιδιού. Στόχος του γονέα είναι να αυτοκαταργηθεί και το παιδί να γίνει αυτόνομο, αυτάρκες, αυτοδύναμο. Ο γονέας να είναι ιχνηλάτης, προπονητής ζωής, που με τις παρεμβάσεις του και την καθοδήγησή του να ενεργοποιεί, να προάγει τις αυτοηγετικές ικανότητες του παιδιού, να δίνει χώρο στα παιδιά του, να μην κλέβει τη φωνή τους. Ο γονέας να εστιάζει στην προσπάθεια του παιδιού, όχι στο χαρακτήρα του. Εύκολο είναι αυτό που έμαθα, δύσκολο είναι αυτό που δεν έμαθα. Να αποφεύγει τις αρνητικές ταμπέλες.
είσαι άχρηστος, είσαι ανίκανος, είσαι τεμπέλης, γιατί μετά γίνονται αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Ο γονέας να εστιάζεται, να χτίζει στο θετικό και όχι να επισκευάζει το αρνητικό. Να χτίζει στο λειτουργικό και όχι στο λάθος. Να καλλιεργεί την αυτοεκτίμηση του παιδιού, να ενθαρρύνει και να εμψυχώνει το παιδί. Να αποφεύγει τα μη και τα δεν, γιατί μη συν δεν ίσον μηδέν. Να εστιάζει στο μέλλον, όχι στο παρελθόν, στη λύση και όχι στο πρόβλημα. Να υπάρχει φυσική και συγκινησιακή παρουσία του γονέα στη ζωή του παιδιού. Παίξτε με το παιδί σας, αγκαλιαστείτε, φιληθείτε, γελάστε, κάντε τρελίτσες, ποδήλατα, βόλτες. Μην ξοδεύετε πολλά χρήματα, ξοδέψτε χρόνο με τα παιδιά σας. Η ζεστή σχέση είναι αυτή που θεραπεύει. Η ζωή είναι σχέση και η σχέση είναι ζωή, μ' αρέσει να λέω εγώ. Καλλιεργήστε στο παιδί σας αξίες. Είναι αυτές που θα το κρατήσουν όρθιο στις τρικυμίες της ζωής. Σεβασμό, νιάξιμο, φιλότιμο, συνεργασία, αλληλεγγύη, δικαιοσύνη, αγάπη, υπευθυνότητα, αυτοσυγκράτηση, αυτοκυριαρχία. Μάθετε το να αναλαμβάνει την ευθύνη του και γιατί όχι να ζητάει και συγγνώμη. Να ξαναμάθουμε στα παιδιά μας να λένε ευχαριστώ και παρακαλώ. Καλλιεργήστε την εξωστρέφεια. Ναι στις κοινωνικές σχέσεις. Τα παιδιά θέλουν παιδιά. Μην του κάνετε πράγματα που μπορεί να κάνει μόνο του. Το κατσιάζετε και πέφτει και το αίσθημα αυτοεκτίμησης του παιδιού που είναι πολύ βασικό. Να βοηθάνε και τα παιδιά στις δουλειές του σπιτιού, όσο αυτό βέβαια τους αναλογεί. Ναι στη σωστή διατροφή, όχι στη junk food. Χρειάζεται και αρκετός ύπνος και επαφή με τη φύση. Το παιδί χρειάζεται και τη ρουτίνα του. Όχι στο κινητό και στην τηλεόραση ως θεραπεία στην πλήξη. Επειδή συχνά λένε ότι βαριέμαι. Αποδεχτείτε το όποιο συναίσθημα του παιδιού. Βοηθήστε τον να το διαχειριστεί και να το αξιοποιήσει και να βγάλει ένα νόημα από αυτό, κάτι να μάθει. Το συναίσθημά του και από τα βιώματά του, όποια και αν είναι αυτά, θετικά ή αρνητικά, ευχάριστα ή δυσάρεστα. Μην ξεχνάτε πως στις μέρες μας η ψυχική υγεία του παιδιού είναι σημαντικότερη από οτιδήποτε άλλο. Θέλουμε ευτυχισμένα παιδιά. Και αυτό δεν είναι δεδομένο και αυτονόητο. Πρέπει να το καλλιεργήσουμε, να μην τα αφήνουμε λοιπόν στην τύχη. Ο γονέας έχει να φροντίζει και τον εαυτό του και τη σχέση του. Ο γονέας έχει να βλέπει και την αλλαγή με καλό μάτι, παρά την αγωνία που αυτή παράγει. Να τη δει σαν πρόκληση, σαν αναβάθμιση, σαν εξέλιξη. Διότι η μόνη σταθερά πλέον στην εποχή μας είναι η αλλαγή. Όποιος δεν αλλάζει, βγάζει δυσλειτουργία, έως και παθολογία. Πρόληψη. Μην περιμένετε να φτάσει ο κόπος στο χτένι. Ρωτήστε κάποιον ειδικό. Εν κατακλείδη, ο γονέας να μεγαλώνει τα παιδιά του, μεγαλώνοντας τον εαυτό του. Όλα αυτά που προανέφερα τα καλλιεργούμε στις ομάδες που κάνουμε εδώ στη Συνήγηση, στα Καμίνια, στις ομάδες νέων, ομάδες εφήβων, ομάδες ενηλίκων, εκπαιδευτικές, θεραπευτικές, μητέρων. Ευχαριστώ πολύ. Καλή δουλίτσα. Καλή συνέχεια.